Καλησπέρα σας. Για άλλη μια χρονιά βρισκόμαστε στο ίδιο έργο θεατές μετά τις καταστροφικές πυρκαγιές που είχαμε και το 2021 στη Βαρυμπόπη. Τώρα πάλι μία από τα ίδια. Τα ξαναζούμε για μία φορά ακόμα σε επανάληψη. Οι ευθύνες για τη φωτιά είναι πολλές και έχουν ονοματεπώνυμο. Είναι οι ευθύνες διαχρονικά τόσο της σημερινής κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας όσο και όλων των προηγούμενων, καθώς και των δημοτικών αρχών που βάζουν στο ζύγι του κέρδους τις ζωές μας, αφήνοντας υποστελεχωμένα τα δασαρχεία και την πυροσβεστική, χωρίς να υπάρχει το παραμικρό σχέδιο πυροπροστασίας. Είναι η ίδια πολιτική που την ίδια στιγμή βάζει λουκέτο στα μαγαζιά μας, βγάζει και τα σπίτια μας στο σφυρί. Ο Σωματείας Στομενίδη, φέτος, αλλά και διαχρονικά, κρούμε το καμπανάκι του κινδύνου, τόσο για τον ορεινό όγκο της Πάρνηθας και του Δρυμού, όσο και για τους οικισμούς στους πρόποδες, καταθέτοντας συγκεκριμένα μέτρα προστασίας, πρόληψης για την περιοχή, για το τι πρέπει να γίνει, αλλά για μια ακόμα φορά, για μια ακόμα χρονιά, δεν έχει γίνει τίποτα. Άλλωστε, το τρεχάτε ποδαράκια μου και πάμε κι όπου βγει, είναι το μόνο μέτρο που μας συστήνει η κυβέρνηση όλες αυτές τις μέρες. Σε μας που βλέπουμε να χάνεται το βιός μας, το άψε σβήσε κυριολεκτικά και έτσι να γίνονται στάχτη σε μια στιγμή ο μόχθος και οι θυσίες μας για να βάλουμε ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι μας. Για άλλη μια φορά το σύνθημα «Μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό» παίρνει όλες αυτές τις μέρες σάρκα και οστά. Είμαστε στην πρώτη γραμμή, 5 μέρες τώρα, μαζί με τους γείτονές μας, τους εργαζόμενους της περιοχής, τους συναδέλφους μας επαγγελματίες, τη νεολαία. Δώσαμε και συνεχίζουμε να δίνουμε έναν άνισο αγώνα με την πύρινη λέλαπα και τα αποκαίδια της, σώζοντας τα σπίτια και ό,τι μπορεί να σωθεί με ό,τι διαθέσιμο μέσο υπάρχει, με τα λάστιχα και τους κουβάδες στα χέρια από το πρωί μέχρι το βράδυ και τούμπαλιν. Το κράτος βέβαια έχει προτεραιότητες που είναι έξω και μακριά από τις ανάγκες της κοινωνίας και της προστασίας της ζωής μας. Προτεραιότητα για αυτούς είναι τα όπλα για το ΝΑΤΟ, η στήριξη του μετόπου στην Ουκρανία, η επενδύση στη πράσινη ανάπτυξη που μαυρίζει τη ζωή μας. Ο φυσικός πλούτος, τα σπίτια μας, οι ζωές μας, η υγεία μας υποτάσσονται στο κόστος όφελος. Αντί για πυροσβέστες και πυροσβεστικά, μας στέλνουν αστυνόμους και περιπολικά. Φτάνει πια, μέχρι εδώ. Αν έχουν όμως την αυταπάτη ότι θα μαυρίζουν τη ζωή μας με το να καιγόμαστε το καλοκαίρι, να πνιγόμαστε το χειμώνα στέλνοντας SMS και εμείς θα ανανουριζόμαστε από τα ηλίθια επιχειρήματα που χρησιμοποιούν προκειμένου να δικαιολογήσουν την εγκληματική πολιτική τους, είναι γελασμένοι και καλό είναι να έλθουν στην πραγματικότητα. Ας πάρουν χαμπάρι ότι οι ζωές μας δεν είναι παιχνίδι επιβίωσης στη τηλεόραση. Απαιτούμε εδώ και τώρα και από αυτό το βήμα, χωρίς καθυστερήσεις άμεσα, να δοθούν αποζημιώσεις στο 100% σε όλους τους κατοίκους, χωρίς κριτήρια και προϋποθέσεις, που είδανε μέσα σε δευτερόλεπτα να χάνεται το βιός τους, καθώς και στους συναδέλφους μας επαγγελματίες που έχουν πληγεί. Να εξασφαλιστεί η διανομή και η διατροφή όλων των ανθρώπων που κάηκαν τα σπίτια τους ή που έχουν υποστεί ζημιές και δεν είναι κατοικήσιμα. Να στελεχωθεί εδώ και τώρα ζητάμε το δασαρχείο της Πάρνηθας με δασεργάτες και όλο το αναγκαίο επιστημονικό προσωπικό. Δεν είναι δυνατόν το 2023 να μην υπάρχει κανένας δασεργάτης και μόλις 7 δασοφύλακες στο δασαρχείο της Πάρνηθας. Στο μεγαλύτερο πνεύμονα πρασίνου της Αττικής που κανονικά χρειάζονται πάνω από 100 άτομα. Να σταματήσει η κυβέρνηση να τα φορτώνει όλα στη κλιματική αλλαγή, στο τρατηγό άνεμο, στο πρωτοφανές καλοκαίρι και στην ανθρώπινη αμέλεια. Να ξεκινήσουν άμεσα τα αντιπλημμυρικά έργα προστασίας στην περιοχή με ευθύνη του κράτους για να μην πνιγούμε. Προειδοποιούμε και σήμερα τη σημερινή κυβέρνηση από αυτό εδώ το βήμα να μην τολμήσει να σκεφτεί να κάνει business πάνω στα καμένα που σχεδιάζει στο όνομα τάχα της προστασίας και της πρόληψης από τις πυρκαγιές. Θα μας βρει μπροστά της. Εμείς οι επαγγελματίες, κάτοικοι των Αχαρνών που ζούμε κάτω από την Πάρνηθα, ξέρουμε ότι δεν είμαστε καταδικασμένοι από τη μοίρα και το κακό μας ριζικό. Ξέρουμε ότι θα μπορούσαμε να ζούμε με ασφάλεια και να απολαμβάνουμε τον απέραντο φυσικό πλούτο της περιοχής μας.
Ξέρουμε επίσης και ποιοι στέκονται εμπόδιο σε αυτό. Το ζήτημα της πολιτικής προστασίας αφορά την ίδια μας τη ζωή και την υγεία μας. Είναι υπόθεση όλου του λαού να μπει μαζικά στον αγώνα και να διεκδικήσει μέτρα πρόληψης και προστασίας. Γι' αυτό καλούμε και όλους τους συλλόγους και τους φορείς να σταθούν δίπλα μας στα δίκαια αιτήματά μας. Ως εδώ με την πολιτική που αφήνει πίσω στάχτες και αποκαίδια. Τώρα είναι ώρα να σώσουμε ό,τι σώζεται, δυναμώνοντας τη λαϊκή κινητοποίηση και αλληλεγγύη.